Έτσι, γιατί πραγματικά και όταν θα ακούω αυτό το μουσικό κομμάτι. Πρώτον, μου φτιάχνει το κέφι. Δεύτερον, νομίζω θα βγει ο Tom Cruise στα καλύτερά του. Τρίτον, έχει μια πονηριά έτσι. Σαν να μου κλείνει το μάτι αυτό το κομμάτι, έτσι. Ρε παιδιά. Και πόσο σημαντικά κάποια κομμάτια που έχουν ταυτιστεί τόσο πολύ με σειρές ή με ταινίες δεν υπάρχει. Ναι, όπου και να τα ακούσεις, κατευθείαν σε πάνε εκεί. Επίσης, σκέφτεσαι κατευθείαν τη δράση. Δηλαδή, και να μην σκέφτεσαι την ταινία, λες τώρα εδώ κάτι γίνεται, θα γίνει ένα κομμάτι. Θα έρθει μηχανή και θα πετάξει στον αέρα. Γίνεται και υπάρχει και κάτι πονηρό. Δηλαδή, υπάρχει μια ωραία πατεωνιά. Δηλαδή, για το καλό που λένε, αλλά ένα ψέμα μεγάλο. Μάσκες και τέτοια. Πάντως, λίγο έπεσε. Το καταστρέφεται το μήνυμα, τα γνωστά. Λίγο άλλαξε ο Μανολιός ο James Bond. Λίγο βγήκε προς James Bond ο Ethan Hawke. Ναι. Επειδή είδα το τρέιλερ, είναι ο παλιός αγαπημένος James Bond. Αυτό το τρέιλερ που είδα εγώ. Δεν ξέρω το ρίγνο. Με μπέρδεψε. James Bond θα δούμε. Όχι, γιατί θα δούμε. Δεν ξέρω τι θα δούμε δικές αποστολές. Αργότερα, αν το τρέιλερ φέρνει πολύ σε James Bond. Είναι κοστομάτι. Έχει πατήσει εκεί πάνω, κατάλαβες. Είναι περιπέτεια κανονική. Δεν είναι αυτό το λίγο το dark που είχαμε δει. Εννοεί ότι όταν ο James Bond κάποια στιγμή άρχισε να έχει τα υπαρξιακά του, βρέθηκε ο Jason Bourne και ο Ethan Hunt που είναι από τις επικίνδυνες αποστολές και λέει μισό λεπτό, ωραίο χώρο βρήκαμε να κολυμπήσουμε εμείς. Γι' αυτό και σιγά σιγά η περιπέτεια μοιάζει με τις παλιές James Bondικές δράσεις. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, σε λίγο άρχισε με τα αποστολές. Το έχει καταλάβει. Σε λίγο καιρό φαντάζομαι στο καλοκαιράκι θα δούμε τρέλα, θα μας πει ο Θοδωρής. Δεν την έχει δει σίγουρα, αποκλείεται, έχει βγει. Μας έχουν δείξει. Είδες. Μόνο αυτοί που πήγανε στη Ρώμη χτες και με είχαν καλέσει, αλλά δεν πήγα γιατί είχα δουλειά εδώ. Καλά, μη μας πειράσει. Αγώνεσαι αυτό που είπες, κύριε Θοδωρή. Από τι απ' όλα. Από όλες τις πλευρές. Δεν πήγαινα, δεν πήγαινα. Τι ωραία που περνάμε. Τι ωραία. Πρώτες αντιδράσεις είναι από την παγκόσμια πρεμιέρα στη Ρώμη. Και από εκεί έχουμε και τις πρώτες εικόνες, αλλά σε λίγο. Θα τα πούμε σε λίγο, παιδί μου. Αλλά είπαμε, ας τα αφήσουμε το κομμάτι. Ωραίο είναι. Εσένα σου κάνει όλα αυτά, εμένα μου κάνει περιπέτεια και λίγο σεξι όμως το έργο. Σε λίγο θα σου πω, σε λίγο. Όχι, δεν λέω και το συγκεκριμένο, η μουσική. Μουσική. Και υπάρχει και ένα σεξ. Ναι. Γιατί αυτός που το έγραψε, που ζει ακόμα. Ποιος? Ο Λάλο Σίφριν, αυτός έγραψε το μουσικό θέμα. Και πότε το έγραψε? Το 65-66. Για τη σειρά. Πόσο είναι αυτός ο άνθρωπος ο καλός? Βάλε κι άλλο λίγο. Πολύ έβαλα, αλλά δεν ξέρω πού να φτάσει. Σταμάτα. Είναι της Λατινικής Αμερικής, ένας άνθρωπος που έχει γράψει πάρα πολύ μποσανόβα, ταγκό. Έχει γράψει άλλη τέτοια επιτυχιάρα, γιατί αυτό μιλάμε τελείωσε, δηλαδή το ξέρει, το άπανε. Είναι ένας πράκτορ του Χονγκ Κονγκ. Ποιο ήταν του Χονγκ Κονγκ? Μπρους Λι. Πάρα πολύ αγαπημένο. Όχι, είναι καταπληκτικό. Cincinnati Kid έχει γράψει καταπληκτικά πράγματα. Μάλιστα. Αλλά όχι κάποιο. Αλλά κάποιο που είναι τόσο. Όχι. Υπέροχος. Λοιπόν, Σαβούλη μου, μετά τα χτεσινά νέα που μας είπες στα μουσικά, σήμερα μόνο πάμε μουσικά. Και σε μόδα. Σας έχω πάει εστιατορικά. Σας έχω πάει μουσικά. Και επικίνδυνη αποστολή για μένα σήμερα. Τι πιο σύνηθε, θα πει κανείς, να σας πω για τη μόδα. Μελιάνα, συγγνώμη. Μοιάζει, παρακαλώ. Εγώ πάντως, εσένα δεν θα μου φαινόταν περίεργο. Ίσα που θα μου φαινόταν και πολύ, πολύ, πολύ ωραία θα μου φαινόταν να σε έβλεπα σε επίδειξη μόδας. Και να παίζεις και να βλέπεις. Είσαι κάνει πασαρά. Αλήθεια τώρα, δεν κάνω πλάκα. Όχι, το. Μας δείχνει το σαλβάρι του. Σαλβάρι έβαλα κι εγώ σήμερα. Και όταν το δοκίμαζα εχθές, εσένα πάλι σκεφτόμουν. Πολύ ωραία. Εσένα. Σφίχτα τώρα με τη ζέστη, σε καταλαβαίνω. Το κολάν δεν το θέλει. Δεν ξέρει τι κάνει. Εγώ το φοράω μόνιμα σου. Είναι πολύ ωραία. Σε παρακαλώ. Σήμερα μου έλεγε και φορά. Πρόσεχε πώ θα καθίσει, γιατί ανοίγει από εδώ, ανοίγει από εκεί. Είναι τουλάχιστον τι ωραία. Είναι αεράτο. Είναι υπέροχο. Τα ίδια προβλήματα. Βέβαια ανοιχτό. Πολύ ωραία. Τέλο πάντων. Ελιάνα, θέλω να δώσει βάση. Και κυρίω η Ελιάνα για να μαθαίνει λίγο, γιατί εδώ την πέφτει. Εχθέ ο Άγγελο Μπράτη, φίλε και φίλοι, βρέθηκε στο τείχο των Εθνών μαζί με μια τεράστια ομάδα και παρουσίασε την κολεξιόν καλοκαίρι φθινόπωρο 2023. Μας μίλησε πάρα πολύ όμορφα, μας είπε εξαιρετικά πράγματα για τη συλλογή του. Τι ωραία τα λέω, παιδιά. Μας μίλησε πάρα πολύ. Είμαι γεννημένος για να γίνω συμμόδος. Για μακάρι να ήμουν Μπράτης Μπέι. Και σας πληροφορώ, ήταν και πλήθος επωνύμων εκεί, οι οποίοι μίλησαν με τα καλύτερα λόγια για το αγαπημένο μας. Ήταν και η Καγιά, που θα μας μιλήσει πιο μετά. Αλλά ας δούμε πρώτα τι μας είπε ο Άγγελος. Ο Άγγελος Μπράτης πραγματοποίησε μια μοναδική επίδειξη μόδας γεμάτη χρώμα στο τείχος των Εθνών στο ΟΑΚΑ. Ο ταλαντούχος σχεδιαστής παρουσίασε τη νέα του συλλογή για το καλοκαίρι και το φθινόπωρο του 2023.
Σήμερα θα δείτε πράγματα που έχουν να κάνουν πολύ με μένα, πολύ προσωπικά στην κολεξιόν μου. Θα δείτε πολλά χρώματα, θα δείτε κορίτσια και αγόρια που θα είναι σαν να επιστρέφουν μετά από ένα πάρα πολύ ωραίο πάρτι το πρωί. Έχουν δουλέψει όλοι οι φίλοι μου γι' αυτό, όλη η οικογένειά μου είναι εδώ. Η μαμά μου, είναι οι θείες μου που δουλέψαμε μαζί. Η μαμά μου βοήθησε πολύ για την κολεξιόν, την έχει δει να είναι πολύ καλά. Σ' άρεσε πάρα πολύ. Γιατί έχω τολμήσει καινούργια πράγματα. Έχει πολύ πειραματισμό μέσα η κολεξιόν. Είναι πάντα οι γυναίκες που φοράνε τα φορέματά μου η έμπνευση. Πάντοτε, πάντοτε. Ναι, γιατί είστε όλες τόσο διαφορετικές και τόσο πολύπλοκες και τόσο ενδιαφέρουσες οι γυναίκες. Πραγματικά που λες τώρα, okay, είναι ένα μέρος προς εξερεύνηση, αλλά που δεν θες να τα μάθεις κιόλα. Κάνω art therapy εδώ και 2 χρόνια. Είναι ψυχοθεραπεία βασικά, όπου χρησιμοποιείς τέχνες, δηλαδή ζωγραφική, γραφή, πυλό, οτιδήποτε υλικό. Στο να εκφράσεις αυτό που το μυαλό σου δεν λέει, τα χέρια σου ήδη το γνωρίζουν. Είμαι πολύ περήφανη γι' αυτόν. Είναι ένας εξαιρετικός δημιουργός και σχεδιαστής που γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Τον αγαπάω πάρα πολύ τον Άγγελο. Τον σύστησε ο Βασίλης ο Ζούλιας. Ο Άγγελος ήταν ένα παιδί που μου θύμιζε όταν τον γνώρισα ρομαντικό ποιητή. Και χαίρομαι πάρα πολύ που τον έχουμε κοντά μας, γιατί η ελληνική αγορά έχει ανάγκη από ποιοτικές δουλειές. Ο Άγγελος Μπράτης είναι από τους σχεδιαστές που πραγματικά θαυμάζω. Θεωρώ ότι τα ρούχα που κάνει ανυψώνουν τη γυναίκα. Νομίζω ότι τις φαντασιώνεται σαν λουλούδια. Πραγματικά υπέροχα υφάσματα, υπέροχες φόρμες, ραφές. Εντάξει, είναι σαν ένα καλοκαιρινό ηλιοβασίλεμα. Αυτό ωραίο, είναι πολύ ωραίο. Με την περμουδίτσα του, μια χαρά. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον που είπε. Αυτό. Η ψυχοθεραπεία μέσω τεχνών είναι πολύ ενδιαφέρον. Όσο γνωρίζουν τα χέρια σου, εκφράζουν την ψυχή σου. Πώς το απορώ, το οποίο τέλος πάντων. Παίρνεις ένα καμβά ή ένα κομμάτι πυλό ή οτιδήποτε και φτιάχνεις χωρίς να σκέφτεσαι και μέσα από αυτό βγαίνουν πράγματα μέσα από την ψυχή σου. Είναι όχι πάρα μόνο πολύ πυλό. Και... Ωραία, θα ξεκινήσω και το πλέξιμο. Ξεκινάω το πλέξιμο. Με δείτε εδώ με τις αγοράφες, έτσι θα είμαι στο πάνελ. Και ο Ράιαν Γκόσλινγκ πλέκει, οπότε μην ανησυχείς. Ναι. Αλλά έχει δίκιο, κυρία Λιμόνου. Πραγματικά τα ρούχα του Αγγέλου Μπράτη ανυψώνουν τη γυναίκα. Την αναδεικνύουν, είναι πάντα πάρα πολύ καλά. Είναι ρούχα που φοριούνται, γιατί βλέπουμε κάτι τετράγωνα, κάτι καρέκλες κρατάνε εδώ, κάτι φεύγουν, κάτι φωτίζουν. Καλά, είναι άλλο, είναι πρόταση αυτά, είναι άλλο πράγμα. Εγώ τη μόδα, θα σου πω που ξέρω. Δεν επιμένω. Έτσι. Και φυσικά εδώ σε το παρόν η αγαπητή του φίλη Βίκυ Καγιά, η οποία την συναντήσαμε εμείς, ο Κωνσταντίνος Αρκάς, της πήρε μια μικρή συνέντευξη όπου λέει τι συνέβη την προηγούμενη σεζόν. Για ποιο λόγο σταμάτησε, για ποιο λόγο αφήνει το Shopping Stars στην καλύτερη στιγμή του, όπως λέει και η ίδια. Πώς αισθανόταν επαγγελματικά, γιατί θεωρεί ότι είναι καλύτερο για τη δική της ψυχική ηρεμία και υγεία να διακόψει για λίγο καιρό και αν θα τη δούμε σε κάτι άμεσα τηλεοπτικά ή όχι. Μάλλον όχι. Για να δούμε. Σε τι φάση έτσι ψυχολογική είσαι, είσαι ήρεμη, έχεις ηρεμήσει πια? Κοίταξε, δεν είμαι ακόμα στα τελείως χαλαρά μου και ήρεμά μου, γιατί στρεσάρω με αυτά, δεν κοιμάμαι πολύ καλά το βράδυ ακόμα, γιατί ξέρεις όταν είσαι εκγρήγορση, πετάγεσαι. Φυστά. Πιστεύω ότι θα μου πάρει κανένα μήνα, αλλά όλοι οι άνθρωποι κάποια στιγμή έχουν αυτό το tipping point που λένε, που χρειάζεται, ή το match point που λένε στο τένις, που χρειάζεται εκείνη τη στιγμή να κάνεις κάτι άλλο, για να αλλάξεις λίγο την ενέργειά σου, να νιώσεις λίγο καλύτερα, να ξαναβρεις τον εαυτό σου. Δύσκολη απόφαση, Βίκυ, γιατί ήταν πολλά τα χρόνια. Πολλές φορές στη ζωή, όσο και να αγαπάμε τα πράγματα, πρέπει να τα αφήνουμε πίσω, γιατί έκλεισε ο κύκλος τους, γιατί ίσως και εμείς έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν νιώθουμε ότι έχουμε κάτι παραπάνω να δώσουμε, κάτι παραπάνω να πούμε, έχουμε κουραστεί πάρα πολύ. Και όταν νιώθεις έτσι σαν άνθρωπος και σαν επαγγελματίας, είναι καλύτερα να κάνεις λίγο πίσω, να ξαναβρεις. Ναι. Τι σε αφορά και να ξαναβρεις λίγο το πάθος, γιατί αλλιώς εγώ δεν είμαι του βολέματος, Κωνσταντίνε. Δεν μπορώ να κάνω απλά τα ίδια και να είμαι πάλι ίδια ή και να είμαι λίγο κουρασμένη και λίγο να μην έχω πάθος να πάω και λίγο να μην έχω όρεξη. Ξέρεις πώς είμαι. Είμαι σαν μικρό παιδί. Θέλω να πηγαίνω στη δουλειά και να ξετρελαίνομαι. Φεύγεις σε μια περίοδο τηλεθέασης σε πολύ καλή κατάσταση. Πολύ καλά. Πολύ καλά, έτσι. Το αξίζει, ναι, γιατί όλη η ομάδα δουλεύει πάρα πολύ σκληρά. Δεν δουλεύω μόνο εγώ από εκεί στο backstage και το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Αλλά εμπιστεύω πολύ την κρίση του καναλιού. Θα αξιολογήσουν σωστά ποιος θα πάρει τη θέση. Στην αρχή μπορεί, ξέρεις, λίγο έτσι μέχρι να το μάθουν να δυσκολευτούν και μετά θα πάνε όλα καλά με έναν άλλο τρόπο. Βίκυ μου, επειδή είναι τηλεοπτικό σου παιδί το Shopping Star και το Next Top Model. Θα τα αγαπάω πάντα και τα δυο. Έτσι. Πάντα.
μπορείς να φανταστείς το τιμόνι άλλων παρουσιαστή ή παρουσιάστρια. Φυσικά και μπορώ να το φανταστώ και θα γίνει κιόλας. Ναι, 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 ναι. Φυσικά και μπορώ. Ξέρεις, όρημα και εν γνώση μου, και αφού το πόνεσα και το έκλαψα και ξέρεις, το δούλεψα πάρα πολύ, πήρα αυτή την απόφαση για εμένα. Αλλά επειδή με ξέρω καλά και επειδή όσες φορές έχω φτάσει σε σημείο να μην έχω ενέργεια και να μην μπορώ πολλές φορές να σηκωθώ με όρεξη από το κρεβάτι, είναι καλύτερα να κάτσω λίγο να βρω τον εαυτό μου, να κάτσω με τα παιδάκια μου. Θα πάρεις μια τηλεοπτική απόσταση την επόμενη χρονιά, πιστεύεις? Κοίταξε, πιστεύω πως ναι. Υπάρχουν διάφορα πράγματα που με το καλό όταν θα γυρίσουμε θα τα συζητήσουμε και θα δούμε, αλλά δεν θεωρώ ότι πριν το 24 θα γίνει κάτι και μπορεί και να μην γίνει και τίποτα, γιατί θα πρέπει κάτι να με αφορά και να μου πηγαίνει. Ναι. Δεν είναι να γίνει ότι να είναι και όπως να είναι. Θα επέστρεφε σε μια παλιά συνταγή, ας πούμε ένα πρωινό? Όχι. Γιατί δεν ήταν δική μου συνταγή αυτή. Ναι. Κάλυψα τότε μια τρύπα 2 μηνών πριν ξεκίνησε το Next Top Model τότε στον Αντένα και το έκανα με μεγάλη χαρά, γιατί οι σωστοί συνεργάτες που ξέρεις, σέβονται και εκτιμούν ένας τον άλλον, φυσικά και βοηθούν εκεί που μπορούν. Δεν είναι για μένα, πήγαμε παρακάτω. Νιώθεις έτσι λίγο μια πικρία μέσα σου? Καμία πικρία δεν νιώθω. Έτσι. Νιώθω μόνο αγάπη και ευγνωμοσύνη. Ευγνωμοσύνη για το Star που με πιστεύετε και υπέροχες εκπομπές. Ευγνωμοσύνη για τους ανθρώπους που με βοήθησαν να γίνω καλύτερη και να μάθω τον εαυτό μου και να πάω σε άλλη πίστα. Νιώθω αγάπη για όλους τους ανθρώπους και που με έχουν επικράνει και που ήταν στο πλάι μου. Και μεγαλώνοντας συνειδητοποιώ και οριμάζω αλλιώς. Δεν περιμένω τίποτα πια από τους άλλους. Και είμαι ευγνώμων με το παραμικρό που θα συμβεί. Δηλαδή, ένα καλό να μου πεις ή κάτι ωραίο να ακούσω, θα πάρω κατευθείαν τηλέφωνο να ευχαριστήσω, γιατί δεν θέλω να περιμένω κάτι πια τίποτα. Όμως θα σου πω και κάτι άλλο. Ό,τι και να γίνει, εγώ βοηθάω και θα βοηθάω τους ανθρώπους με αγάπη και από την καρδιά μου. Αισθάνθηκες ότι έλαβες λίγο αχαριστία από κάποιους ανθρώπους που ξεκίνησαν μαζί σου? Δεν είναι θέμα μωρά αχαριστίας. Ο καθένας αξιολογεί το φάσμα των σχέσεών του με διαφορετικό τρόπο για τη ζωή του. Δεν θέλω να βάζω ταμπέλες τέτοιες, γιατί δεν πρέπει να περιμένουμε οι άλλοι να σκέφτονται και να νιώθουν όπως σκεφτόμαστε εμείς. Διακοπές με τα παιδιά? Ξεκινάμε μετά τις εκλογές και θα πάρουμε σβάρνα οικογένειες, φίλους και θα τους πάμε να τους επισκεφτούμε όλους φέτος. Ωραία. Πολλά φιλιά σε όλους, παιδιά, να είστε καλά. Τελικά, βρε παιδιά, τι καταλάβατε? Δηλαδή, ήταν θέμα σωματικής κούρασης ή πιέστηκε ότι είμαι πολλά χρόνια με αυτή την καθημερινότητα και με το βραδινό, το οποίο ξεκάθαρα μας είπε πόσο πολύ το έχει αγαπήσει, αλλά και με το απογευματινό της πρόγραμμα, την εκπομπή το Superstar. Συγγνώμη, ναι, Shopping Star. Και σίγουρα το αγαπούσε πάρα πολύ, γιατί το ξεκίνησε πριν από κάποια χρόνια και πραγματικά αυτή η εκπομπή έχει το σταθερό κοινό της καθημερινά. Όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά εγώ δεν κατάλαβα ακριβώς. Κουράστηκε. Έτσι κατάλαβα. Νομίζω ότι άρχισε να γίνεται πολύ ενέργεια και. Λέω, δεν έδωσε, ας πούμε, μια εναλλαγή στον εαυτό της, ότι παιδιά, εγώ θα αφήσω το ένα και θα κάνω. Παράδειγμα, λέω τώρα, θα κάνω μόνο το άλλο, γιατί ας πούμε, μου είναι πιο ξεκούραστο, λίγο πιο ανώδυνο. Μην τα αφήσω και τα δύο, να αφήσω το ένα που είναι, ξέρω εγώ, 3 μήνες το χρόνο. Έτσι το λέω, προσπαθώ να καταλάβω. Δηλαδή, γιατί τη βλέπω ότι. Ρε, παιδί μου, η γυναίκα είναι δυναμική, πολύ. Είναι ζωή. Πόσα χρόνια είναι, δουλεύει. Είναι ευχαριστή. Είναι έτοιμη για όλα. Από 16 χρονών. Στα βραβεία ΜΑΤ, εκεί που καθόμουν δίπλα από τον έτερο συνταξιούχο Δημήτρη Ουγγαρέζο και τα λέγαμε εκεί και παρακολουθούσαμε, δεν ξέρουμε ποιο είναι. Λοιπόν, σκάει η καγιά. Σηκωνόμαστε, καγιαζόμαστε, είχα καιρό να τη δω. Είναι πανέμορφη γενναία όπως όταν την πρωτογνώρισα και συζητούσαμε 10 λεπτά για τα παιδιά μας. Αυτό που κατάλαβα είναι ερωτευμένη με τα παιδιά της όπως όλοι μας και θέλει να αφιερώσει χρόνο. Ίσως και να είναι και αυτό, παιδιά, ξεκάθαρα. Ίσως και να είναι και αυτό. Εγώ ξέρετε ότι καταλαβαίνω ότι είναι μια γυναίκα που την βλέπουμε πανέμορφη, πολύ δυναμική, μιλάει με αυτή την πολύ καθαρή φωνή, έχει μια απάντηση για όλα άμεση. Και απ' την άλλη, αυτό που περιγράφει πίσω από τις λέξεις, ακούω μια γυναίκα η οποία λέει δεν μπορούσα να σηκωθώ από το κρεβάτι. Δηλαδή το είπε. Απλά το είπε με έναν ευχάριστο τρόπο και κάπως περνάει. Είναι σαν να μην το ακούμε. Όταν ένας άνθρωπος σου λέει ότι είμαι σε αυτή τη δουλειά και δεν μπορώ να σηκωθώ από το κρεβάτι να πάω, χρειάζεται διάλειμμα. Αυτό πιστεύω ότι έγινε. Και είναι η πρώτη φορά που μιλάει και απαντά ξεκάθαρα, η πρώτη φορά μετά από όλα αυτά διάφορα που έχουν ακουστεί. Εγώ πιστεύω ότι έγινε αυτό πράγμα μια ρουτίνα που τελικά την κατέπνιξε. Εγώ νομίζω ότι ακόμη είναι και η επανάληψη του ίδιου. Δηλαδή, εγώ δεν θεωρώ μόνο ότι κουράστηκε μόνο επειδή ήταν συστηματικά πια κάποια σερή χρόνια εκεί. Εγώ θεωρώ ότι έκλεισε μέσα της και ο κύκλος των συγκεκριμένων φορμά, όσο και αν τα αγαπάει, τα έχει στηρίξει και ήταν αυτή που τα φίλε. Δηλαδή, θεωρώ ότι λίγο ολοκλήρωσε και την πορεία της. Το άλλο που το λέω εγώ τρίμηνο, ναι, δεν ήταν εύκολο κόνσεπτ, γιατί όσο είχα μιλήσει, αλλά και με την ίδια, μου έλεγε πόσο καιρό πριν ότι μέσα στο καλοκαίρι κάθονται σε ατέλειωτες ώρες γυρισμάτων.
πραγμάτων. Οντισιόν, γυρίσματα. Που αυτό, ξέρεις, δεν παλεύεται. Τουλάχιστον όσοι κάνουμε ζωντανή εκπομπή, ξέρουμε ότι ο χρόνος εργασίας μας είναι τόσο το ζωντανό, τόσο το πριν γραφείο, τόσο το μετά και κλείσαμε. Ξέρουμε όμως ότι αυτό είναι. Όταν μπαίνεις σε γύρισμα τέτοιο που ξεκινάς, δεν ξέρω, μέρα και βγαίνεις το βράδυ 12 έτσι, η ώρα, ακριβώς. Δεν παλεύεται. Όχι. Και αν θες να έχεις και λίγο προσωπική ζωή, τον άντρα σου, τη γυναίκα σου, δεν ξέρω, τους φίλους σου, τα παιδιά σου. Μάλιστα. Δεν θέλω να ξεκινάω πάντα από τα παιδιά, γιατί ναι, δεν είναι μόνο τα νομίζουν παιδιά. Ότι δηλαδή, μόνο όχι, εμείς παιδιά. Και οι άλλοι που δεν έχουν φυσικά, παιδιά έχουν ένα σύντροφο, έχουν μια κοινωνική ό,τι ζωή. Ό,τι θέλει ο καθένας, το άλλο κομμάτι. Έτσι είναι ο κομμάτι, έχει δουλειά. Γιατί γυριζόταν συστηματικά καλοκαίρι και αυτό την έκανε να στερείται και τις καλοκαιρινές διακοπές με την οικογένειά της. Και πιο μετά, γεγονός το οποίο την πνίγωνε πάρα πολύ. Δεν ήταν με τα παιδιά της, δεν ήταν με τον άντρα της, δεν ξεκουραζότανε και σου λέει με θέλουν και αυτοί με έχουν ανάγκη. Ναι, ενδεχομένως είναι το λεγόμενο burnout που λέμε, που συνήθως το λέμε για αυτούς που δουλεύουν στα γραφεία, τα στελέχη στις πολυεθνικές που λέμε burnout. Να, που μπορεί να συμβεί και σε ανθρώπους. Μπορεί, ρε παιδιά, στο τέλος να το πω και πιο κοινικά, να ήταν το ισοζύγιο αρνητικό. Δηλαδή, άκουγε τα πάντα, άκουγε. Μπορεί η χαρά πια να μην ήταν τόση πια. Ενώ να είχε συνηθίσει τη χαρά τη επιτυχία του Shopping Star, να άκουγε το μακρύ και το κοντό του καθενός. Μπορεί και κάπου να μην τα βρει. Μπορεί και κάπου στην καινούργια διαπραγμάτευση να μην τα βρει κιόλα. Ειδικά άκουσε πολλά για το. Και αυτό. Παίζει δεν αυτό, είναι. Ναι. Τι μπορεί να ξέρει κάτι που να λεσπάτε. Ό,τι θα την ξαναδούμε σύντομα σίγουρα. Βίκη μου, να περάσετε ωραία το καλοκαίρι σας. Πολλές βουτιές και πολλά χαμόγελα με τα παιδιά σου και τον αντρούλη σου. Τώρα θα πρέπει να περάσω σε διαφημιστικά μηνυματάκια. Τώρα θα γυρίσουμε. Θέλω να μου πεις για κάτι που άκουσα σήμερα. Ναι. Για μια έτσι γνωστή και αγαπητή τραγουδίστρια, η οποία τα τελευταία χρόνια το είχε ρίξει στη γιόγκα και στις πιλάτες. Δηλαδή είχε αφήσει την πρώτη δουλειά που ήταν το τραγούδι. Τώρα ακούω. Και θέλω να μου πεις μετά τις διαφημίσεις, ότι θα βρεθεί στην τηλεόραση και μάλιστα παρουσιάζοντας καθημερινή εκπομπή. Κάτι που σίγουρα δεν το περιμέναμε. Σίγουρα. Ας δούμε τις διαφημίσεις μας και εδώ είμαστε εμείς για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε 2 και 7 το μεσημέρι. Σας έλεγα λίγο πριν τις διαφημίσεις για μια γνωστή και πολύ αγαπητή τραγουδίστρια, η οποία τα τελευταία χρόνια έχει αφήσει το τραγούδι και ασχολείται με γιόγκα και πιλάτες και μάλιστα πολύ σοβαρά, όχι τύπου κάνω γυμναστική για μένα. Η γυναίκα έχει γίνει δασκάλα, επιτρέπεται με το πως ανώρος, ναι, δεν ξέρω ποιο είναι το σωστό. Έχει έτσι ακριβώς. Μιλάμε για τη Μαριάντα Πιερίδη, που σήμερα εγώ άκουγα γι' αυτό και είπα, για να μας τα πει και η Νάνση μας. Τι ισχύει και δεν ισχύει. Λοιπόν, θα παρουσιάσει το καλοκαίρι εκπομπή. Λοιπόν, η Μαριάντα Πιερίδη επιστρέφει δρυμύτερη, θα έλεγα, Ελένη, και μέσα από ένα πόστο που πραγματικά σίγουρα δεν το περιμέναμε. Αναλαμβάνει ρόλο παρουσιάστρια, σύμφωνα με τα όσα έχουν γίνει γνωστά μέχρι τώρα, σε καλοκαιρινή εκπομπή που ετοιμάζει το Open. Το Open είναι ένα κανάλι που ακολουθεί μια παραδοσιακή τηλεοπτική συνταγή. Δηλαδή, θυμάστε που κάποτε τα κανάλια κάθε καλοκαίρι, οπωσδήποτε όλα, είχαν ένα έκτακτο καλοκαιρινό μαγκαζίνο για τους θερινούς μήνες. Αυτό στην πορεία των χρόνων. Το έκανε μόνο το Open, εγώ θυμάμαι. Όχι, αυτό λέω. Όλα το τα Αντένα κανάλια, το έκανε και ο Αντένα. Κλασικά. Αυτό λέω. Ότι όλα τα κανάλια παραδοσιακά. Μάλιστα, κάνανε ενημερωτικό το πρώτο δίωρο και με το άλλο δίωρο το έκανε στο οίκο. Αυτό ακριβώς λέω. Αυτό τώρα που συζητάμε όμως για το Open έχει να κάνει με τις παραγωγές που είχαμε διαβάσει ότι ανέλαβε ο Νίκος Κοκλώνης το Open και είπε θα αναλάβω οι παραγωγές μου την ψυχαγωγία. Ψυχαγωγία του Open. Ακριβώς. Αυτό είναι ένα παρακλάδι γιατί θα είναι της Barking Well Media και το καλοκαιρινό έκτακτο πρωινό. Προφανώς. Θα είναι η Μαριάντα Πιερίδη. Μάλιστα, όταν αυτό το θέμα έσκασε πριν 15 μέρες και το συζητάγαμε στο γραφείο, είχαμε και μία πληροφορία ότι μπορεί να ήταν μαζί με τη Μαρία Αντωνά και τον Άρη Σοηλέδη. Τελικά αυτό δεν προκύπτει. Είναι η Μαριάντα Πιερίδη. Η Μαρία Αντωνά όμως είναι σε άλλη εκπομπή του Open. Ναι, για το καλοκαίρι. Γιατί η Μπέτι Μαγκύρα τελειώνει τώρα στις 30 του μήνα. Είναι η Σκυτάλη η επόμενη αυτή η εκπομπή. Και να το συνεχίσει και να λέγεται μπορούσε... ποιος είναι καλοκαιριάτικα. Και να συνεχίσει. Από το μετά το πρωινιάτικα θα μπορούσε. Τελικά όμως αυτό δεν προχώρησε σαν ιδέα και επειδή ήταν κάτι το οποίο συζητήθηκε πολύ, το διευκρινίζω. Τώρα λέει μπορεί να είναι μαζί με τη Φελίσια Τσαλαπάτη. Έτσι λέει. Όμως κεντρικό πρόσωπο θα είναι η Μαριάντα Πιερίδη. Της Barking Well Media, δύο νέα πρόσωπα, να σου πω κάτι πολύ φρέσκα. Φυτόριο το Just the Two of Us. Τους βάζει εκεί πέρα, ο νέος Πανιόνιος στο δωρίδι. Μεγάλη ομάδα. Δεν θέλω να σου πω κάτι, όμως παραδοσιακά, θα σας θυμίσω κάτι, τα καλοκαίρια δοκιμάζονται και άνθρωποι σε αυτές τις εκπομπές που δεν τις έχουμε ξαναδεί. Όπως... Ας πούμε και ο Ετεοκλής Παύλου με την Ελένη Χατζήδη. Δεν το λέω τυχαία, ρε παιδιά. Ήταν ένα τέτοιο ζευγάρι που το είδαμε να κάνει κάτι διαφορετικό καλοκαίρι. Και μετά τους βγήκε. Νομίζω και ο Γρηγόρης με την Ναταλή. Ο Γρηγόρης με την Ναταλή. Καλοκαίρι. Μαζί για τον Γρηγόρη, για την Ναταλή πιο πολύ. Τετράδα ήταν, αλλά εντάξει. Και ο Γρηγόρης ως μεγαλύτερη
εμπειρία ήταν ένα βήμα πιο μπροστά. Παρ' όλα αυτά, εγώ διαφωνώ με τους συναδέλφους. Εγώ πιστεύω ότι να μιλήσουμε κοινικά και ρεαλιστικά. Άμα να λέμε τώρα αυτά που μας ακούν και τα παιδιά που θέλουν να περάσουν και στις σχολές δημοσιογραφίας, θα μπουν στην τηλεόραση. Ότι. Λοιπόν, αλήθειες τώρα. Τρύπες καλύπτουν οι άνθρωποι που κάνουν καλοκαίρι. Κανένας που έκανε καλοκαίρι, όσο επιτυχημένα και να το έκανε, δεν συνέχισε το χειμώνα. Κανένας. Και τα παιδιά που λέτε ο Ετεοκλής και η. Συνέχισαν σε άλλο κανάλι άλλη χρονιά. Ναι, καλά, δεν λέμε κάποιος του είδε. Όχι, γιατί παλιά τα λέγανε. Κάτσε, κάλυψε μας το καλοκαίρι και θα σε. Α, λες για το ίδιο κανάλι. Πώς? Λες ότι το ίδιο κανάλι. Δεν έχει σημασία, δουλειά να βρει. Τώρα αν θα είναι στο ίδιο κανάλι σε άλλο κανάλι. Έτσι, γιατί με την Αταλή δεν το πήγανε στο Sky. Μη λες, μη μετά. Σε άλλο κανάλι του το δίνω. Σε άλλο κανάλι άλλο κανάλι. Το καλοκαίρι πρέπει να είναι το ίδιο κανάλι. Καλά, Ελένη, θέλω να το θυμίσω κάτι, θα το ταράξω τώρα. Σε άλλο κανάλι, αλλά σε εκείνο το κανάλι τότε. Πολύ θέλω εγώ να ταραχτώ. Ναι, είναι γι' αυτό το λέω. Λοιπόν, σε εκείνο το κανάλι τότε ήταν συγκεκριμένο άνθρωπο που ήταν διευθύντρια προγράμματο, η κυρία Μαραγκουδάκη. Η κυρία Μαραγκουδάκη ήταν και ο άνθρωπο που μετά ήταν στο Sky. Οπότε σου λέει, του επέλαξα, μου πήγανε τότε. Για κάτσε να του ξαναθυμηθώ. Για τον Γρηγόρη και την Αταλή. Δηλαδή δεν είναι όλα άσχετα μεταξύ του. Έχει δίκιο η Ελένη ότι αν τον δει, παίρνει την ιδέα. Καλή είναι αν σου λέει τώρα Δημήτρη Γκαρέζε. Έχει. Οι συνάδελφοι να έχουν τον τελευταίο λόγο. Εγώ ήρθα εδώ πέρα να συνεισφέρω. Δεν έχω έρθει για να έχω. Εγώ δεν ήρθα εδώ για να έχω δίκιο. Ελένη, βλέπει, δεν μπορώ να πω ένα ρεκόρ. Μου το ξέρω. Εγώ ήρθα εδώ πέρα να συμφέρω στον διάλογο. Αχ, εντάξει. Θέλω να λες ότι αν σου ανοίξει μία πόρτα και μάλιστα είσαι και πρωτοεμφανιζόμενος ή όχι τόσο δοκιμασμένος σε καθημερινό, πρέπει να παραμείνει ανοιχτή για πάντα. Άντε όχι, Ελιάνα, μου σου λέω ότι μην επιμένεις τώρα, γιατί εδώ εσύ είσαι ο Λάνσελον της Μενεγάκη. Εγώ σου λέω τώρα ανθρώπους που θέλουμε να δούμε τι θα κάνουμε. Εδώ πηγαίνω στο κανάλι και μας λέει κάνε μας το καλοκαίρι και θα έχεις και χειμώνα. Και έχω και παραδείγματα. Άλλο υποσχετική. Ναι, δεν υπάρχει θα έχεις και το χειμώνα. Άλλο αυτή. Σε θέλουμε και το καλοκαίρι. Κάθε τώρα να κοιτάτε τώρα, μην κοιτάτε μετά. Παιδιά, και η Ελένη Τσολάκη όταν είχε πάει και... πρόπερση στο όπερ. Συνεχίζει να λες ονόματα. Τι πίκρα κουβαλάς με αυτό. Έχει μια πολύ πίκρα. Το ξεκίνημα σου είχε δοκιμάσει. Εγώ, Ελένη μου, είμαι, αν ήμουν σούπερ ήρωας στο Δωρή μου, θα ήμουν ο πίκρα μαν. Είμαι πικραμένος πολύ, έχω πολύ πίκρα μέσα μου. Να κάτσω, σας τα πω. Ποιος εστεναχώρησε αγόρι μου, να πάω να του μιλήσω. Έχω μάθει τα προβλήματά μου, τα λύνω μόνος μου, δεν έχω. Πώς θα αναχώριε. Ναι, και βλέπουμε τα αποτελέσματα, Ελένη. Τα λύνει μόνο στα προβλήματα και βλέπουμε. Είδαμε πώς τα άλυσε. Άσε μας. Και άλλο θέμα η κυρία Γελαλή, τι έχει βάλει. Στο καλάθι με τα θέματα. Καλάθι με τα θέματα. Να σε συγχύσει. Εντάξει, όμως, μακάρι να συμβεί. Εγώ θα της ευχηθώ καλή επιτυχία, καλή αρχή. Δεν ξέρω πώς θα λειτουργήσει, αλλά πιστεύω αρκετά εύκολα, ναι. Γιατί η ίδια είναι ένα επικοινωνιακό και πολύ χαριτωμένο γλυκό κορίτσι. Έτσι πιστεύω. Θα τη δούμε. Εν πάση περιπτώσει. Όλα καλά. Πάμε σε μια διάψευση, γιατί κυκλοφορεί κάτι το οποίο έχει δημιουργήσει έτσι συζητήσεις. Έχει γίνει ένας δώρος σήμερα, έχει προκληθεί μια αναστάτωση, γιατί έχει να κάνει με ένα υποτιθέμενο spoiler μιας πολύ αγαπημένης ηθοποιού που αφορά. Αγαπημένη σειρά. Ναι, μια λατρεμένη σειρά, ακριβώς. Αναφέρομαι στην κυρία Μάρο Κοντού και στη Γη της Ελιάς. Κυκλοφόρησε λοιπόν από το πρωί ένα spoiler που λέει ότι η κυρία Κοντού δεν θα είναι του χρόνου στη Γη της Ελιάς, στο πλαίσιο ας πούμε της ανανέωσης και της, του νέου κύκλου της Ελιάς. Περνάει σε άλλη εποχή πια, γιατί λόγω σενάριακά είναι. Αυτό όμως είναι κάτι το οποίο δεν ισχύει. Το λέω επίσημα, έχουμε μιλήσει με ανθρώπους, το έχουμε διασταυρώσει, δεν το λέμε έτσι. Η κυρία Κοντού συνεχίζει κανονικότατα στον τρίτο κύκλο της Γης της Ελιάς. Οι εξελίξεις θα είναι συγκλονιστικές, θέλω να σας πω, από ό,τι μαθαίνουμε. Θα είναι τελείως διαφορετικά τα δεδομένα. Ξεχάστε ό,τι έχετε δει μέχρι τώρα στη σειρά. Δεν φαντάζεστε τι έρχεται από τον Ανδρέα Γεωργίου και τη Βάνα Δημητρίου. Και φυσικά σήμερα, εκτός των άλλων, έχει και τα γενέθλιά της. Και να της πούμε να είναι χιλιόχρονη. Σήμερα. Να είναι βεβαίως, να είναι χιλιόχρονη, πραγματικά. Χιλιόχρονη μόνο και με χαρά και με χαμόγελο και με καλή διάθεση. Φανταστική. Φανταστική. Να ζήσει. Λοιπόν, τώρα, Νάνση μου. Ναι. Εχθές έδωσε μια συνέντευξη Μάρο Λεωνάρδου στο Studio 4 για ένα θέμα που δεν μας είναι καινούργιο, το έχουμε. Έχει παίξει στην τηλεόραση, έχει συζητηθεί, το έχει αφήσει η ίδια να γίνει συζήτηση. Αφορά ένα θέμα πολύ παλιό. Μιλάμε τώρα για θέμα ιστορία πριν από 15 χρόνια, όταν η Μάρο Λεωνάρδου, η κόρη της, ήταν ακόμα μαθήτρια λυκείου. 16 ετών. Είχε μείνει έγκυος με τη σχέση που είχε. Και γέννησε ένα παιδί. Mm-hmm. Ένα αγοράκι που σήμερα είναι 14 χρονών και από ό,τι την άκουγα να λέει, θυμάμαι όμως και εμένα μου τα είχε πει έτσι, σε ιδιωτική συζήτηση, ότι ζουν όλοι μαζί στην Ελβετία, δουλεύουν, έχουν μεγαλώσει τα παιδιά. Τα παιδιά τα οποία πρέπει να είναι σήμερα 30 χρονών. Δηλαδή, ναι. Παιδιά είναι. Ναι, παιδιά είναι. Ένα γιώκα 14 χρονών. Λοιπόν,
Το θέμα όμως είναι αυτό που είπε η ίδια. Δεν είναι για να μιλήσουμε για αυτή την ιστορία. Είναι μια ιστορία παλιά. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω. Αποκάλυψε γιατί ακριβώς τότε είχε βγει η Μάρο και είχε μιλήσει ανοιχτά για την εγκυμοσύνη της κόρης της σε αυτή την ηλικία. Είπε λοιπόν συγκεκριμένα ότι το έκανα γιατί πίστευα πως έτσι μπορώ να βοηθήσω κάποιες μαμάδες ή κάποιες κοπέλες με κάποιο τρόπο με όλο αυτό που συνέβη. Γιατί ακόμα μέχρι και σήμερα, και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, με σταματούν οι γυναίκες στον δρόμο και μου λένε «Σας είχα ακούσει τότε και με είχατε βοηθήσει πολύ». Εννοώντας η γυναίκα ότι ήταν προφανώς ένα θέμα ταμπού, ένα θέμα που οι περισσότεροι ίσως να δίσταζαν να το μοιραστούν. Αναφέρθηκε και στην περιφέρεια. Το χρόνο πίσω, πριν 15 χρόνια, πόσα πράγματα έχουν αλλάξει με σήμερα. Ναι. Πόσο εμείς τα δικά μας αυτιά είναι αλλιώς πλέον μαθημένα να δέχονται και να ακούνε πράγματα σε σχέση με πριν από 15 χρόνια που πολλά πράγματα μπορεί να τα λέγαμε ψιθυριστά. Έτσι ακριβώς. Και για θέματα άλλων και για δικά μας. Δεν τα συζητούσαμε. Δηλαδή, παίρνω την κουβέντα της που λέει ότι οι εφηβικές εγκυμοσύνες είναι ένα τεράστιο κοινωνικό κεφάλαιο. Έχουμε δει τι γίνεται σε επαρχιακές πόλεις που πνίγουν, εγκαταλείπουν παιδιά κτλ. Μην μείνουμε μόνο σε επαρχιακές πόλεις. Όχι. Ας πάμε και στην Αθήνα και σε μεγάλες πόλεις και σε κεντρικές πόλεις. Ναι. Μπορεί και σήμερα να ισχύει αυτό. Αλλά τουλάχιστον σήμερα το συζητά. Σήμερα ξέρει ότι υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι πολύ παλαιότερα, μου λέγει η μάνα μου την εποχή τη δικιά της, ότι μπορεί να παίρνανε παιδάκι κόρης και να λέγανε ότι είναι αδερφάκι της κόρης. Δηλαδή, να έλεγε η μάνα ότι εγώ το γέννησα. Μα ήταν γιατί στίγμα. Υπήρχε μεγάλη ντροπή και στίγμα. Ήταν τεράστιο θέμα. Εννοείται. Και είπε και η κυρία Λεωνάρδου για το πώς είχαν φερθεί και τα μίντια τότε. Που την βγάζανε μαύρα πρωτοσέλιδα, να μην αποκαλύπτεται το πρόσωπο, και έλεγε ποια παρουσιάστρια ντρέπεται για το παιδί της. Μιλάμε για φρικαλαιότητες που όντως είχαν να κάνουν με το στίγμα και με τα ταμπού της εποχής, το οποίο πραγματικά, άσχετα αν είμαστε τώρα εξοικειωμένοι, θεωρώ ότι και σήμερα ακόμα κάποιοι άνθρωποι δεν τα διαχειρίζονται ούτε εύκολα, ούτε ψύχρεμα, γιατί με κλειστές πόρτες. Για να λέμε και αλήθεια. Για να λέμε αλήθεια. Σου πει το παιδί σου 15 χρονών είμαι έγκυος, καταλαβαίνεις ότι εσύ ως μαμά, λίγο δηλαδή δεν είναι κάτι. Λίζεσαι. Που... Μα προφανώς. Δεν είναι η ηλικία που το περιμένεις. Όχι βέβαια. Δεν ξέρεις ότι και το παιδί σου παιδί είναι, έχει να προχωρήσει, να μεγαλώσει, να οριμάσει, να ζήσει. Έχει τα όνειρά του. Αυτά τα θέματα όμως είναι όλα αλληλένδετα. Αλλά είναι μέσα στη ζωή. Δεν περιμένεις μια εγκυμοσύνη. Απ' την άλλη, περιμένεις ή υποπτεύεσαι ότι κάποια στιγμή στα μισά προς το τέλος της εφηβείας ξεκινάει η ερωτική ζωή των παιδιών. Οπότε εκεί τίθεται θέμα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης και στο σχολείο, που δεν υπήρχε μέχρι πρότινος και τώρα πάει να γίνει κάποια βήματα. Είναι αυτό ένα θέμα που πάντα επανέρχεται και... ξανά και ξανά. Και όλο λέμε μόλις πριν είναι δύο χρόνια. Το πιο σημαντικό. Μόλις πριν δύο χρόνια μπήκε στα σχολεία. Πιο εύκολο και για τους ίδιους τους γονείς που θα ακολουθήσουν μετά με τα παιδιά τους, αγόρια, κορίτσια, να τους μιλήσουν γι' αυτό. Έτσι. Όταν το ξεκινάει το σχολείο και ειδικά όταν το ξεκινάει νωρίς. Πάρα πολύ νωρίς. Ξεκινάει από το γνωρίζω το σώμα μου. Δηλαδή από το νηπιαγωγείο και από το δημοτικό γνωρίζω. Το σώμα μας, να λέμε τα μέρη του σώματός μας με το όνομά τους, να μην μας κανείς να μην μας αγγίζει. Γιατί πιστεύετε ότι σήμερα μιλάνε όλες οι μαμάδες. Εγώ θα πιάσω το κομμάτι κορίτσια που μου είναι πιο εύκολο να το συζητήσω. Πιστεύετε ότι μιλάνε από νωρίς με τα κορίτσια τους για τη σεξουαλική ζωή? Όχι. Εγώ που έχω και αγόρια και κορίτσια. Για την προσοχή. Όχι. Και ξέρεις. Άρα λοιπόν, μήπως η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση πρέπει να είναι ένα μάθημα που να μην γίνεται στα παιδιά, αλλά στους γονείς. Και στους δύο. Και από το σπίτι θα ξεκινήσει και από το σχολείο. Το σχολείο σίγουρα πρέπει να συνδράμει, γιατί το σχολείο ξέρει και πότε έχει την πνευματική οριμότητα το παιδί να το υποδεχτεί ο γονιός. Και δεν τους κακίζουμε τους γονείς. Πολλές φορές τη μεταθέτουν για παρακάτω αυτή τη συζήτηση, γιατί δεν θέλουν, φοβούνται ότι θα το πονηρέψουν το παιδί. Λόγω αβολοσύνης. Είναι πολύ μικρό. Ναι, αλλά να ξέρεις κάνουν αυτή τη συζήτηση. Έλα μου, δεν είναι. Πιστεύω όμως ότι στο σχολείο επιβάλλεται και για ακόμα έναν τρόπο και για ακόμα έναν λόγο. Ότι στα σπίτια δεν γίνονται με τον ίδιο τρόπο σε όλα τα σπίτια αυτές οι συζητήσεις. Που το σχολείο μπορεί να καθορίσει το πλαίσιο για να δει ο άλλος πώς ακριβώς θα ενημερωθεί. Έτσι δεν είναι. Έχει ακόμα εισαχθεί το μάθημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Μα συζητάμε 25 χρόνια αυτό το πράγμα. Όσο ξέρω, εννοείς κανονικής. Είναι στο εργαστήριο δεξιοτήτων, είναι στο δημοτικό. Δεν είναι επιλογή του δασκάλου όμως. Αν θα το κάνει όχι. Δεν το είναι σε μια βεντάλια μαθημάτων. Αν θέλει ο δάσκαλος. Νομίζω ότι υπάρχει αντίδραση. Είναι απλά μπορεί να το αφήσει για να μην προλάβει.
Βεβαίως. Αυτό είναι θέμα θρησκευτικό. Μα η Εκκλησία σταματούσε το να μπει η σεξουαλική διαπαιδαγώγη στα σχολεία. Ήξερα. Υπήρχαν αυτό. Δηλαδή τα εγχειρίδια, αλλά γινόταν πολύ μεγάλες. Υπήρχαν οι ενστάσεις. Να μιλήσουμε γι' αυτό όμως. Δεν νομίζω. Άλλο να έχει αντιρρήσει η Εκκλησία, άλλο να σταματάει η Εκκλησία. Γιατί έχει δικαιοδοσία η Εκκλησία στο εκπαιδευτικό σύστημα της Ελλάδας. Μα όταν βγαίνουν επίσημα από τον κλήρο και λένε ότι αυτό θα καταστρέψει την νεολαία και οι γονείς μαζέψτε υπογραφές να μην γίνει. Άποψη. Όχι, 30 χρόνια είναι αυτό το θέμα. Από τότε που πηγαίναμε εμείς σχολείο, ρε παιδιά. Δεν είναι άποψή μου, έχουν γίνει περιστατικά. Όχι, άποψη λέω του κάθε της Εκκλησίας είναι παιδιά, αυτή. Το αν θα την ενστερνιστεί ο εκάστοτε υπουργός παιδείας. Κανονικά. Παρόλο που το Υπουργείο λέγεται Παιδείας και Θρησκευμάτων. Κοινωνία. Δεν θα έπρεπε να είναι κάτι παραπάνω από άποψη, αλλά υπάρχει μία ανασταλτική δύναμη στο να μπει. Ακριβώς, αυτό. Ναι, ανάχωμα. Γι' αυτό το συζητάμε από τότε που ήμασταν εμείς μαθητές και έχουμε φτάσει σε αυτή την ηλικία και εξακολουθούμε να συζητάμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Να πω και ένα προσωπικό βίωμα. Όταν εγώ πήγαινα σχολείο, είχε έρθει η ιερέας και μας είχε πει ότι η αντισύλληψη, τα προφυλακτικά, είναι αντικείμενα του διαβόλου, επειδή σταματούν το θεάριστο έργο της αναπαραγωγής. Σε δημόσιο-ιδιωτικό σχολείο. Σε ιδιωτικό. Αλλά δεν έχει καμία σημασία. Νομίζω ότι γενικώς αυτή η κατήχηση κάτι ήταν. Δεν εκπροσωπεί την Εκκλησία. Ρε παιδί μου, ήταν μια επιλογή του σχολείου σου να έρθει. Δεν την πάω αλλού τη συζήτηση σου. Λέω απλά ότι πολλές φορές. Δεν περνάμε το μήνυμα ότι η Εκκλησία θεωρεί ότι η αντισύλληψη είναι του σατανά. Καταρχήν, όχι. Ένας παπάς που ήρθε στο σχολείο σας ή στο ιδιωτικό σχολείο που τον φέρανε, τα είπε αυτά. Για μας αυτό ήταν ο εκπρόσωπος. Εντάξει, αυτό όμως αυτό ευθύνει το σχολείο. Δεν φταίνεται. Δεν είναι το θέμα. Όμως η Εκκλησία συγκεκριμένο σχολείο. Δεν παίρνουμε εκεί. Λέμε κάτι ότι γενικώς η Εκκλησία ευλογεί τον έρωτα εντός του γάμου. Σωστά. Εντάξει, αυτό είναι το μήνυμα της Εκκλησίας. Αλλά, ναι, αλλά δεν στέλνουν τα παιδιά στο σχολείο στην Εκκλησία, τα στέλνουν στο εκπαιδευτικό σύστημα της Ελλάδας. Και γι' αυτό επικεφαλής και υπεύθυνος είναι ο Υπουργός Παιδείας και ο Πρωθυπουργός. Σαφέστατα. Θέλω να πω γιατί είπατε ότι λόγω της Εκκλησίας δεν εφαρμόστηκε η ίσως σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Είπαμε ότι ιστορικά γιατί δεν μπήκε. Όχι, είπαμε ότι ίσως να ήταν ένας ανασταλτικός παράγοντας αυτή η συστηματική ένσταση. Όχι ότι η Εκκλησία φταίει. Και βέβαια και οι ίδιοι οι γονείς. Δεν πάμε να κατηγορήσουμε εδώ την Εκκλησία. Και οι ίδιοι οι γονείς που γίναν το πρόβλημα. Στην Κρήτη είχαν πάει τους εκπαιδευτικούς στα δικαστήρια επειδή διδάξανε την ύλη η οποία ήταν εγκεκριμένη που λεγόταν ο Φρίξος μαθαίνουμε το σώμα μας και μαθαίνουν να λένε τις επίσημες ονομασίες των γενετικών οργάνων τα παιδιά και είχαν πάει τέσσερις εκπαιδευτικοί. Τα παιδιά στο ντους, εδώ θα το συζητάγαμε πριν 20 μέρες, πάλι το ίδιο ακριβώς πράγμα λέγαμε. Ντους, ακριβώς το ίδιο, σε κάθε περίπτωση. Το θέμα είναι ότι κάποια στιγμή στην εφηβεία τα παιδιά ξεκινάνε τις πρώτες τους επαφές, τις πρώτες την εξερεύνηση της ερωτικής ζωής, ποια πρέπει να είναι η θέση η δική μας και τι πρέπει τα παιδιά να προσέχουν. Πάμε να δούμε. Στην εφηβεία, να το δούμε. Η εφηβεία είναι μια περίοδος συνολικής αναζήτησης στη ζωή των παιδιών, αλλά και μια περίοδος που δημιουργούν τη δική τους ταυτότητα και τις δικές τους ανεξάρτητες σχέσεις. Στο πλαίσιο των σχέσεων έρχεται και η απόφαση για την έναρξη της σεξουαλικής του ζωής, η οποία οφείλει να αφορά τον κάθε έφηβο ξεχωριστά και να είναι μια προσωπική του επιλογή. Αυτό που παρατηρούμε όμως κατά την εφηβεία είναι πως η ερωτική και σεξουαλική αναζήτηση μπορεί να περιλαμβάνει ανταλλαγή μηνυμάτων ερωτικού περιεχομένου, συνομιλίες, ανταλλαγή εικόνων, συμμετοχή σε γκρουπ και συνομιλίες με ανταλλαγή πληροφοριών και φαίνεται να επηρεάζουν σημαντικά την ερωτική ζωή ενός εφήβου αλλά και την περίοδο και τον τρόπο έναρξής της. Ενώ όλα αυτά εμφανίζονται και υπάρχουν σε μεγάλο βαθμό στην περίοδο της εφηβείας, συχνά τείνουν να επηρεάζουν σε σημαντικό βαθμό τους εφήβους προκειμένου να ακολουθήσουν αυτή τη ροή ή και να ακολουθήσουν όσα κάνουν οι φίλοι τους για να είναι και οι ίδιοι αποδεκτοί. Μία τέτοια στάση μπορεί να είναι ουσιαστικά επικίνδυνη, καθώς αφενός οι έφηβοι μεταξύ τους δεν είναι εύκολο να αναγνωρίσουν κινδύνους ή και παγίδες σε αυτές τις συμπεριφορές, αλλά μπορεί να γίνουν ακόμη και πολύ πιεστικά για τους ίδιους. Αυτό που χρειάζεται ο καθένας να έχει στο νου του και να προσέχει είναι πως αρχικά δεν πρέπει να υποκύπτει στην πίεση των συνομιλίκων. Κανείς δεν μπορεί και δεν πρέπει να σας πει τι να κάνετε με το σώμα σας και πότε θα το κάνετε. Γι' αυτό μην πιέζετε τον εαυτό σας να συμμετέχει σε διάφορες τέτοιες συμπεριφορές, εάν δεν νιώθετε καλά με αυτό ή δεν είναι μια καθαρά δική σας επιλογή. Η επιλογή του να έρθετε σε ερωτική επαφή ή οποιαδήποτε ερωτική συμπεριφορά είναι ιδιωτική και δεν χρειάζεται να μοιράζεστε τέτοιου είδους πληροφορίες με κανέναν άλλον συνομήλικό σας. Προσέξτε, πως παρά την οποιαδήποτε ερωτική πράξη ή συμπεριφορά, είναι πολύ σημαντικό να μην μοιράζεστε προσωπικές φωτογραφίες, βίντεο και αναρτήσεις σε οποιοδήποτε άλλο μέσο ή άλλο πρόσωπο.
Εάν ένας έφηβος μπορεί να αναγνωρίσει κομμάτια του εαυτού του, να τα ακούει και τελικά να εμπιστεύεται το συναίσθημά του, τότε θα αισθανθεί πότε θα είναι η στιγμή που θα είναι συνολικά έτοιμος για αυτό. Κάποια σημεία όμως που θα βοηθήσουν να έχουν οι έφηβοι στο νου τους είναι πως πρέπει σίγουρα να μην αισθάνομαι καμία πίεση για κανένα λόγο, να μην αισθάνομαι νευρικότητα ή αβεβαιότητα, να δίνω προσοχή στα συναισθήματά μου, να καταλαβαίνω τι πραγματικά θέλω εγώ, να συμβουλεύω με κάποιον που εμπιστεύομαι και τελικά να νιώθω ότι ο άνθρωπος που έχω απέναντί μου σέβεται εμένα και τις ανάγκες μου και με κάνει να νιώθω και εγώ όμορφα. Σίγουρα η τεχνολογία αλλά και η πληροφόρηση που υπάρχει παντού μπορεί να κάνει ένα παιδί και έναν έφηβο να νιώσει ότι χρειάζεται να αναπτύξει την ερωτική του ζωή άμεσα και με συγκεκριμένο τρόπο. Σε κάθε αναπτυξιακό και εξελικτικό ορόσημο, είναι σημαντικό οι γονείς να μιλήσουν και να μοιραστούν τις σκέψεις τους αλλά και τους προβληματισμούς τους με τα παιδιά τους, δίνοντάς τους έτσι τις κατάλληλες συμβουλές για την ασφάλεια της σωματικής αλλά και της συναισθηματικής τους υγείας. Σε κάθε περίπτωση, το πώς επιλέγουν τα παιδιά να συνδέονται στις σχέσεις τους σχετίζεται με τον τρόπο που έχουν δει την οικογένειά τους να συνδέεται. Όπως και ο τρόπος που θα τοποθετούν τον εαυτό τους, τα όρια που θα θέτουν και το πόσο θα ακούν τις ανάγκες τους έχει να κάνει με τον τρόπο που βίωσαν τη σχέση με τους σημαντικότερους ανθρώπους στη ζωή τους, τους γονείς τους. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την εφηβεία και τη σεξουαλική ζωή. Τώρα, βάλτε ξανά τη μουσική κομματέρα να μας πάει σινεμά ο Θοδωράκου. Το Σπίρτο που καίγεται. Ναι, η επικίνδυνη αποστολή, θανάσιμη εκδίκηση λέγεται, η καινούργια περιπέτεια που περιμένουμε όλοι φαν εδώ και κάποια χρόνια. Έχουν αργήσει από πολλά γυρίσματα που έπρεπε να ξαναγίνουν. Ο Τόμ Κρούζ αντιμετώπισε προβλήματα αυτή τη φορά, όχι παρόμοια με το Top Gun. Με μηνύσεις, με αποασφαλιστικές, έχουμε διαβάσει πάρα πολλά. Τελικά η ταινία έφτασε να κάνει την πρεμιέρα της στη Ρώμη χτες. Σε μια ταινία που λένε ότι μέσα στην ταινία, στην πλοκή, την έχει κάνει ρημάδι τη Ρώμη. Με τις καταδιώξεις, τα αμάξια, αυτό, γι' αυτό ποζάρι. Και σε ένα, τι είναι, παλιό πεντακοσαράκι. Ναι, παλιό πεντακοσαράκι. Και ο Τόμ Κρούζ, βέβαια, για να κάνω μια μικρή παρένθεση, έχει ένα θέμα αυτό τον καιρό με τον Κρίστοφερ Νόλαν, τον γνωστό σκηνοθέτη του Inception, που φέτος και αυτό το καλοκαίρι θα έχει την καινούργια ταινία, που λέγεται Oppenheimer. Λέγεται ότι έχει πιάσει σχεδόν έναν-έναν τους μεγάλους αιθουσάρχες της Αμερικής ο Τόμ Κρούζ, και μιλάω για αυτούς που έχουν τη μεγάλη αίθουσα IMAX. Αυτή που προσφέρεται την ιδανική, όχι, για, για τις μεγάλες παραγωγές να φαίνονται και να ακούγονται καλύτερα. Και τους έχει πιάσει και τους έχει πει: κρατήστε την ταινία μου λίγο παραπάνω, μη βάλετε το Oppenheimer, γιατί με μένα θα κάνετε πολλά εισιτήρια. Έχετε σίγουρη εμπορική ανταπόκριση για το καλοκαίρι. Και το έχει μάθει ο Κρίστοφερ Νόλαν και έχει γίνει εξωφρενών. Βέβαια δεν μπορεί να κάνει τίποτα, γιατί είναι και θέμα των αιθουσαρχών αυτό και το πώς κλείνουν τις ταινίες και κάνουν booking με τις εβδομάδες. Έτσι λέγεται. Και είναι πιο σύνθετο, αλλά δεν θα μπω στις λεπτομέρειες, γιατί έχει να κάνει με δύο στούντιο, την Warner και την Universal. Τέλος πάντων, η ταινία είναι έτοιμη. Διάβασα τις πρώτες αντιδράσεις κριτικών που έχουν εμπάργο για την κριτική, αλλά έχουν βγάλει τα reactions, όπως τα λένε. Αμερική, Ευρώπη. Σύντομες. Γιατί αυτοί δεν ξέρω που την είδαν. Κι αν ξέρεις. Περισσότεροι από αυτούς είναι Αμερικανοί. Αμερικανοί. Και είπανε καλά λόγια για την ταινία, κυρίως για τη δράση, για την παρουσία μιας ηθοποιού που ξέρουμε κυρίως από το θέατρο και από μία μικρή εμφάνισή της σαν πράκτορα στους Avengers, της Hayley Atwell. Και ότι είναι μια συμπαγής, ωραία, περιπέτεια. Ορταστική περιπέτεια με δύο τρομερές καταδιώξεις, μία με αμάξια και μία με τρένο, που θα είναι το πρώτο μέρος, γιατί του χρόνου θα είναι το δεύτερο και τελευταίο μέρος. Έχει γυρίσει. Νομίζω το έχει γυρίσει. Κάθε τύσσιχ αυτός. Τι γίνεται. Θα δούμε και τη σκηνή Νάτη, αυτή με τη μηχανή που είναι ο ίδιος που την καβαλάει και πετάει και κάπως τον κρατάνε, αλλά δεν το καταλαβαίνουμε καθόλου. Ελπίζω να έχει και χαρακτήρες. Η ταινία μην είναι μόνο δράση, αλλά αυτό θα το δούμε 13 Ιουλίου στην Ελλάδα. Πάντως η ταινία με το πιο κοντό μαλάκι δείχνει πιο πιτσιρίκο σε σχέση με αυτό που είδα τώρα. Τώρα στην παρουσίαση με πιο μακριά μαλλιά, κάπως μου φάνηκε λίγο πιο κουρασμένο. Σαν αρπαγμένο. Εκτευτικό, αλλά λίγο πιο κουρασμένο με αυτό το μαλλί. Θυμίζει την κόρη, το λόγιο είναι εδώ. Δεν ξέρω. Λοιπόν, τι βλέπω κι εγώ. Να δούμε το τρέιλερ. Τέτοια σκέφτομαι. Πάμε. Our lives are the sum of our choices. And we cannot escape the past. Ethan, this mission of yours is gonna cost you. We'll be right back.
the world is changing. Truth is vanishing. War is coming. It's been a long time, friend. You've no idea the power I represent. It knows your story and how it ends. Listen to me. The world's coming after you. His fate is written. Shall we write yours too? If anything happens to them, there's no place that I won't go to kill you. That is written. Ethan, what's your objective? What's your ultimate objective? Your life will always matter more to me than my own. None of our lives can matter more than this mission. I don't accept that. Ελένη, από τις λίγες, από τα λίγα τρέιλερ που δεν έχω χάσει το δευτερόλεπτο. Ολόκληρο εννοείται. Μα ήταν ωραίο. Λοιπόν, ήταν απολαυστικό. Πες μου, 13 ξέρεις τι θέλω να πω. Θέλεις να έρθω στον Πατσί ή στη χώρα, σε ποιο από τα δύο σινεμά. Θερινό σινεμαδάκι. 13 ποιο μήνα. Ιουλίου. Ιουλίου. Στο προτιμώ τη χώρα. Στη χώρα, okay. Η χώρα μου είναι πιο εύκολη. Πάρτε τη λεφτά. Είναι υπέροχο. Στη Νέα Αλέξανδρο, στην όμορφη χώρα τη Άμβρου. Έτσι λέγεται. Ναι, έτσι λέγεται. Θα πάρτε και δύο βλακάρε να το απολαύσετε. Στου βλακάρε. Όχι, όχι, δύο σουβλακάρες. Παιδιά, όποτε πηγαίνω εκεί με τα παιδάκια πιο μικρά, πρώτα τα πήγαινα, παίρναμε τα σουβλάκια μας. Πηγαίναμε μέσα. Εμένα με έπαιρνε και λίγο ύπνος, γιατί το σουβλάκι λίγο μου έρχεται με την πυρίτσα, κάπως μια υπνηλία, αλλά τα παιδάκια τα βλέπανε όλα. Εγώ δεν έχανα το στυλ μου. Ύπνος όπου μου ήρθε δεν τον χάνω. Πάρ' το τηλέφωνο, κλείσε. Με τίποτα. Ναι, ναι, εκεί θα τα πω. Άκη μου, μέχρι να πάω κουζίνα, τι κάνεις, αγαπημένη μου σκηνοθέτη. Α, και εγώ εσένα, Άκη μου. Λοιπόν, εχθές καλοφάγαμε. Ήταν το κάτι άλλο το φαΐ. Αφού πήγα σπίτι και μου λένε δεν θα φας. Λέω δεν πεινάω. Είχα ξεχάσει ότι είχα φάει, γιατί δεν το θεώρησα φαΐ. Ναι, για σωστά. Μένα αυτό είναι μια νοστιμιά, έτσι, για να ανοίξει η όρεξη. Έχεις λίγο δίκιο. Έτσι για να πούμε, αχ, καλοκαιράκι, βραδινό μπανάκι. Ισχύει. Κολοκυθό πιτάκι, κεφτεδάκι κτλ. Κολοκυθό κεφτές και σήμερα. Αλλά και σήμερα πάλι σε μεζεδάκι με πάει. Πάλι σε μεζέ, ακόμα ένας καλοκαιρινός μεζέ σε μορφή πίτας, στο είπα εχθές. Πιτάκια θα κάνουμε σήμερα. Ναι. Γεμιστά με μελιτζάνα. Όπα. Και ποιο είναι το αδερφάκι, ποιο τυρί είναι το αδερφάκι της μελιτζάνας. Δεν το ξέρω. Η γραβιέρα. Μάλιστα. Οπότε έχουμε πιτάκια γεμιστά με μελιτζάνα. Δεν έχω φάει ποτέ γραβιέρα. Πίτα με μελιτζάνα, θέλω να σου πω. Η μελιτζάνα μου αρέσει πολύ. Δεν το ξέρουμε στην πίτα πώς είναι. Η καντίνα άνοιξε πιο νωρίς σήμερα και περάσανε εδώ πέρα. Αλήθεια. Οι πελάτες. Πήρα καλό feedback. Γενικά τους άρεσε. Γίνεται και στο τηγάνι, αλλά σας τα έχω κάνει και στο φούρνο. Αυτά εδώ πέρα για να δείτε τη διαφορά που είναι ίδια. Αυτά εδώ πέρα είναι στο φούρνο αυτό εδώ που κρατάω. Βλέπετε εδώ πέρα το χρώμα φυσικά. Το κράτς είναι πάρα μα πάρα πολύ. Μιλάς για να το ξανακούμε. Τραγανό. Κράτς, έτσι. Και μέσα η γέμιση είναι τέλεια. Έχει και καρύδι, έχει και γραβιέρα. Καρύδι. Έβαλες καρύδι. Ναι, έχω και καρύδι μέσα για. Δεν μου λες για ένταση στη γεύση, στη μελιτζάνα. Τι έβαλες. Δηλαδή εντάξει, το τυράκι, τυράκι. Τίποτε άλλο. Τίποτα. Λίγο κρεμμύδι και λίγο σκόρδο, τίποτε άλλο. Θα δούμε, θα δεις τώρα τι γέμισε. Ναι, έβαλε κρεμμύδι και σκόρδο, τίποτε άλλο. Εντάξει, είναι τα βασικά αυτά, ρε. Εσύ μου είπες τίποτε άλλο και λέω εντάξει, μελιτζάνα με τυρί. Δεν θα έχει και κάτι ακόμα. Όχι, όχι. Αυτά τα έχει κρεμμύδι, σκόρδο, έχει τη γραβιέρα, έχει και καρύδι. Κρεμμύδι, σκόρδο είναι τούμπανο, είναι πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ δυνατό από μόνο του. Και λοιπόν, τη σερβίρουμε με μια κρύα σάλτσα ντομάτα έτοιμη. Δεν χρειάζεται να τη φτιάξετε, το έχω κάνει έτσι, γιατί ήθελα όλο το καλοκαίρι σε μια μπουκιά.
Γιώργος Σούλης εγγύηση, Ελένη Μενεγάκη ακόμη πιο πολύ εγγύηση. Θα διαφημιστώ, πάμε ξεκινήσει. Έλα ρε Γιώργο! Πάμε, πάμε, πάμε! Λοιπόν, γέμιση. Βάζουμε... Έλα ρε Σάβα μέσα, έλα για να πάω εγώ απέναντι. Θα θέλω να μην μυρωδά, τους έχω ραντεβού μετά. Α, έχω απόψε ραντεβού. Ραντεβού στο Μέγκα. Παλιό τρέιλερ του Μέγκα ήταν αυτό. Δύο με τρεις κουταλιές της σούπας, μέσα στην κατσαρόλα ελαιόλαδο, κρεμμύδι ψιλοκομμένο λευκό, σκορδάκι ψιλοκομμένο και αυτό μέσα, παρακαλώ. Ό,τι θέλει ο κύριος, εδώ να κάνω. Λοιπόν, ανακάτεψε λίγο για να δείξω στον κόσμο τι έχω κάνει με τις μελιτζάνες. Λοιπόν, μελιτζάνα την έχω ψήσει, την έχω με κόψει στη μέση, 200 βαθμούς, το έχουμε ξαναπεί αυτό, μόνο λίγο αλάτι και πιπέρι και την αφήνετε να μαλακώσει. Τι κάνουμε μετά? Παίρνουμε με ένα κουταλάκι τη μελιτζάνα και τη βγάζουμε την ψύχα και τη ρίχνουμε μέσα στο κρεμμύδι. Αλλά είσαι επιστήμονας, ε. Βέβαια. Δεν χρειάζεται κόπο, χρειάζεται τρόπο, φίλες και φίλοι, και αγάπη. Να σου πω, τη φλούδα τι την κάνεις? Τη φλούδα δεν την κάνουμε τίποτα, γιατί τη δουλειά της την έκανε η φλούδα. Λοιπόν, δυνάμωσέ μου λίγο τη φωτιά. Τέλειος. Ρίξε μου λίγο αλάτι και πιπέρι μέσα. Προσοχή! Τι γίνεται, το έχω ξαναπεί αυτό και θα το ξαναπώ για ακόμα μία φορά. Η μελιτζάνα είναι ένα λαχανικό το οποίο ρουφάει πάρα πολύ λάδι. Δεν θέλω να μου βάλετε πάρα πολύ ελαιόλαδο μέσα στην κατσαρόλα, γιατί θα σας βγούνε πάρα πολύ βαριά. Βλέπετε, συμπλήρωσα λίγο το λαδάκι. Συνολικά θέλω να μου βάλετε περίπου 5 με 6 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Οκ. Άνοιξε μου τα φύλλα. Ένα ξέρεις. Είσαι ωραίος. Ναι. Άνοιξε μου τα φύλλα. Λοιπόν, στην πίσω ακριβώς κατσαρόλα τι έχουμε κάνει? Έχουμε κάνει μία απλή μπεσαμέλ. Βούτυρο, αλεύρι και γαλατάκι. Δεν έχουμε προσθέσει τίποτε, μα τίποτε άλλο. Τώρα, όσο είναι. Το έχω. Όσο είναι ακόμα. Βλέπω, πιάστε ένα άλλο. Όχι. Θα μου βγάλεις ένα φύλλο, ναι. Θα μου το λαδώσεις και από πάνω ένα δεύτερο φύλλο και θα μου το λαδώσεις. Δεν ακουμπάω το πινέλο πάνω. Κάνε ό,τι γουστάρεις. Ωραία, να σου πω κάτι. Θέλω να κολλήσουν, θα μου πάρεις αυτήν εδώ. Σε χωρίσα το ένα από εδώ, θα φέρω ένα και ένα, δύο. Λοιπόν, και ένα πάνω στο άλλο δηλαδή. Ακριβώς. Δύο φυλλαράκια. Και θα δείξω και στον κόσμο πώς θα τα κάνετε τριγωνάκι και στο σπίτι. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ πέρα, το κρεμμύδι και το σκόρδο έχουν ξεκινήσει και καραμελώνουν και όλη η γλυκύτητα έρχεται και μπαίνει μέσα στη μελιτζάνα. Και αυτή, παιδιά, είναι η γέμιση. Όσο πιο γλυκά κάνουμε τα κρεμμύδια, τόσο πιο γλυκιά θα είναι και η γέμισή μας. Κοίταξε με. Πάμε. Αυτός είσαι. Λοιπόν, και. Ωραίος. Αρέσεις. Μπράβο. Αρέσεις. Για λέγε, άλλο. Δύο έχεις βάλει. Δύο θύλα έβαλα. Δύο κόψτα εδώ. Κοίτα. Βεβαίως, τόσο μεγάλα. Το βλέπεις. Επιτρέψτε μου, παρακαλώ. Λοιπόν. Θα φωνάζω, δεν αργούμε. Ναι. Συνεχίζουμε στην μπεσαμέλ μας τώρα. Σβήνουμε τη φωτιά στην μπεσαμέλ και ρίχνουμε την τριμμένη γραβιέρα και το καρύδι. Εάν δεν θέλετε εσείς να βάλετε καρύδι μέσα, είστε αλλεργικός, η αλλεργική μη βάλετε καθόλου. Επίσης, αν δεν σας αρέσει το καρύδι, ένας ακόμα ωραίος ξηρός καρπός που πάει με τη μελιτζάνα, ποιος είναι, παιδιά μου? Το αμύγδαλο. Πάρα πολύ σωστά, είναι το αμύγδαλο που πάει... Μπράβο. Μπράβο του. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, η γραβιέρα είναι, το έχω σβήσει αυτό, το έχω σβήσει. Η γραβιέρα έχει λιώσει και έχει αυτή πλέον τη σύσταση ή μπεσαμέλ. Βάζουμε μέσα το καρύδι, θα μου βάλεις λίγο αλατοπίπερο και εδώ. Μοσχοκάρι εδώ δεν βάζουμε, αδερφέ. Δεν βάζουμε τίποτε άλλο και βάζουμε και τη μελιτζάνα μαζί με το κρεμμυδάκι και το σκόρδο. Και αυτή η απλούστατη, παιδιά, γέμιση με πολύ λίγα υλικά θα είναι όλο το θέμα της σημερινής μας. Για να ξέρετε, είναι το δεύτερο που τρώω. Σκοτώνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Mm. Τώρα, αυτό που έχετε να κάνετε, και ακόμα είναι τραγανό. Επίσης, άλλο ένα ωραίο μυστικό, ότι μένουν για πάρα πολύ ώρα τραγανά. Τώρα, αφήνουμε τη γέμιση να κρυώσει πάρα πολύ καλά, καθώς αν πάμε και βάλουμε ζεστή γέμιση πάνω στα φύλλα, θα μαραθούν τα φύλλα και θα σπάσουν. Έχω ακριβώς μπροστά σου, Σάβα, γέμιση. Φέρε εδώ πέρα να στο κάνω. Να πάρω τα φύλλα από εδώ, θέλεις? Α, δεν με πειράζει, εδώ πέρα. Πάμε με μία. Έχω βάλει και με βράνι, όπως βλέπετε, για να μην μου κάνει πέτσα. Και θα πάρω μία γεμάτη. Ωραία, μου τα άκοψες. Γεμάτη κουταλιά της σούπας από την πλέον παγωμένη, ξαναλέω, γέμιση. Δεν το βάζουμε ψυγείο. Τίποτα, δεν χρειάζεται. Ωραία, okay. Τη λίγουμε εδώ πέρα, ένα προς τα μέσα. Ναι. Και τώρα, με το αριστερό μας χέρι, με το δεξί μας, κρατάμε τις δύο ακρούλες. Ναι. Και τις φέρνουμε εδώ πέρα. Όπως τη σημαία, ρε, στο στρατό, όπως τη διπλώναμε. Δεν έχω διπλώσει ποτέ μου σημαία. Τι εννοείς? Πού πήγες? Δεν πήγες. Πώς δεν πήγα? Α, πήγες. Δεν διπλώναν τη σημαία. Δεν έχω η τύχη να διπλώσω. Πιτάκι, σε δύο λεπτά τέλος. Να περιμένετε, κύριε. Έχουμε δουλειά λοιπόν, εδώ. Ανεβάζουμε και όπως είμαστε εδώ πέρα, γυρίζουμε και αυτό το ακριανό το φέρνουμε προς τα μέσα. Ξανά.
Άλλο ένα για να το καταλάβετε γιατί είναι σχετικά περίπλοκο. Βάζω μία γεμάτη κουταλιά της γέμισης από της γέμισης στο κάτω μέρος του φύλου. Διπλώνω προς τα μέσα, πιέζω ελαφρά. Με τα δύο μου χεράκια σηκώνω για να γίνει το τριγωνάκι. Ξανασηκώνουμε εδώ πέρα. Βλέπετε, ο Σάββας το ξέρει καθώς του αρέσουν οι πίτες. Και κλείνουμε και κλείνουμε τα τυροπιτάκια. Σε περίπτωση που θέλετε να τα βάλετε στο φούρνο, ακούστε με, 220 με 230 βαθμούς πάνω κάτω για περίπου 10 λεπτάκια. Ιδάλλως πάμε στο καυτό μας ηλιέλαιο, άμα το θέλετε, τηγανιτό και το ρίχνετε μέσα και βλέπετε κατευθείαν. Στους κλασικά 160-180 κιλά. Ακριβώς, okay. Ακριβώς. Ωραία. Σερβίρουμε, ξαναλέω, αν θέλετε, με κρύα σάλτσα ντομάτας για να έχετε αυτή την ωραία αίσθηση όλου του καλοκαιριού, όλα τα ωραία μυρωδικά και λαχανικά που βγάζει το καλοκαίρι. Φυσικά μπορεί να γίνει και με γιαουρτάκι να το σερβίρετε, ένα πολύ ωραίο ρεκτικό. Μπορείτε, αν θέλετε, να μην βάλετε και καθόλου ξηροκαρπό, αν είστε αλλεργικός, μπορείτε να βάλετε φετούλα, εάν θέλετε, μέσα αντί για γραβιέρα και φυσικά και λίγο μαϊντανό, αν έχει περισσέψει. Δεν είναι πολύ ωραίο. Πες στον κόσμο τι τρως. Πες στον κόσμο. Δεν είναι. Τώρα. Ψωνίστε λίγα κάτι εδώ τώρα. Λοιπόν, Ελένη μου, αυτή ήταν η συνταγή. Την επόμενη εβδομάδα. Γιώργο! Αμιλιά μου! Ήμουν ο Γιώργος Σούλης. Με τη συνταγάρη σου. Γεια σας. Λοιπόν, κατευθείαν στη δωματιάρα του Δημήτρη. Πες τα όλα, Δημήτρη. Μα τι θολούρα είναι αυτή που βλέπω. Μου κάνουν παράπονα οι συνεργάτες ότι έχω την ίδια φιγούρα. Ότι δεν ήξερα να πάω να κάνω και σεμινάρια στο Τζιν Κέλλη για να παρουσιάσουμε μια ενότητα εδώ πέρα στην εκπομπή. Ναι. Άρτιος επαγγελματικά, θα ενδέσουμε λοιπόν. Θα πέσω σίγουρα. Breakfast at Stars, σας πηγαίνω. Τρίφωνα Σαμαράς, εκεί δήλωσε το εξής. Τα έχω σκεφτεί όλα, λέει, για την κηδεία μου. Έλα, Παναγία μου. Τέλος πάντων, είπε ότι έχω αναθέσει, λέει, την κηδεία μου στον PR specialist Χάρη Σιανίδη. Να την αναλάβει. Μπράβο, Τρίφωνα. Να τα κάνει και τα 9 μέρα ο Σκανάκης και τα 40 ο Ντάβλας και τελειώσαμε. Να είσαι ωραίος, να μην έχεις κανένα πρόβλημα και καμία αντίρρηση από κανέναν. First dates, δεν ξέρω αν έχει πάρει το μάτι σας, αυτό το ηλιοβασίλεμα πολιτισμού. Αυτή τη Μόνα Λίζα την τηλεοπτική που υπάρχει στο Λούβρο αυτό το τηλεοπτικό. Είναι τα πρώτα, είναι ένα εστιατόριο, Ελένη. Και... ναι, γι' αυτό ξεκίνησε τώρα, είναι κανένα μήνα δηλαδή. Είναι ένα εστιατόριο το οποίο είναι ντυμένο με κάμερες τέλος πάντων, με τη συνένεση των ανθρώπων και κανονίζονται πρώτα ραντεβού ανάμεσα σε διαφορετικούς χαρακτήρες ή και ίδιους που έχουν τη συζήτησή τους, μετά πηγαίνουν και λένε πώς τους φάνηκε ο ένας και ο άλλος και αν είναι συνεχίζουν το ραντεβού ή όχι. Αυτό είναι. Το παρουσιάζει η Ζενεβιέβη. Λοιπόν, η Νεφέλη είναι το αντικείμενο που θα ασχοληθούμε. Το αντικείμενο, συγγνώμη, το αντικείμενο της κουβέντας. Είναι ο άνθρωπος με τον οποίο ασχοληθούμε και μάλιστα με τα νύχια της. Θέλω να δείτε τα νύχια. Είναι μαύρα πάρα πολύ μακριά. Προκάλεσα σχόλια στο Twitter. Κοιτάξτε το τι γίνεται. Δεν είναι μαύρα, Δημήτρη μου. Από πάνω είναι μαύρα. Από την πάνω πλευρά είναι μαύρα. Από κάτω είναι μαύρα. Είναι, ναι. Εγώ από κάτω τα βλέπω. Ωραία. Να γυρίσουμε τη τηλεόραση λίγο. Άμα γυρίσουν τη τηλεόραση από δίπλα, μήπως γράφουνε σουβλίζει αρνί. Βέβαια, αυτό που δεν ξέρουν και θα το μάθετε εδώ πρώτη φορά, θα το πούμε εδώ, να ενημερώσουμε και τον κόσμο. Γιατί οι γονείς τώρα πρέπει να το ξέρουν ότι τα παιδιά σας χωρίζονται σε σλατίνες και σε φασέες. Ναι, οι σλατίνες έχουν τα πολύ μακριά νύχια. Ακριβώς. Η Νεφέλ είναι σλατίνα. Πολλά, εξαιρετικά. Η φασέα είναι αμπέχονο, αυτό, λίγο λίτσα, τυράκι. Εναλλακτική. Ναι, άι της αγάπης μαχαιριά. Αυτά που λέμε είναι πιο εναλλακτική. Πώς υπόζεσαι, σε θέλω μαχαιρίτσα. Ναι, ναι, ναι. Σοκράτης μάλα μας. Οι σλατίνες είναι λίγο πιο με την τραπ, με τα πολύ μακριά νύχια, με τις... Πιο άναρχο αυτό νομίζω. Με το βάψιμο, το πιο έντονο. Όχι, όχι, δεν είναι. Α, συγγνώμη. Είπε, τι είπε. Εγώ είπα αναρχο. Τι είπε η μαμά του Αντώνη. Η μαμά του Αντώνη. Θα μου δημιουργήσει ψυχολογικά στα παιδιά μου. Τέλος πάντων, συνεχίζω, παιδιά. 140.000 δολάρια επιβλήθησαν σε εστιατόριο τάκος μας μεξικάνικο στην Καλιφόρνια. Ακούστε τι παπάντζα, κυριολεκτικά, σκέφτηκαν οι ιδιοκτήτες. Για να καταλάβουν τι γίνεται με το προσωπικό και να έχουν πρόσβαση στις ιδιωτικές τους στιγμές, αν τους κλέβουν, τι σκέφτονται για την επιχείρηση κτλ. Επιστράτευσαν ένα παπά, τον Παπαμούφα δηλαδή, ο οποίος τους εξομολογούσε. 35 εργαζόμενους εξομολόγησε για να τους ρωτήσει τη γνώμη τους για την εταιρεία, αν κάτι καλό, αν σκέφτονται κάτι κακό. Τους έπιασε όμως η υπεύθυνη αρχή.
αρχή και τους έριξε το 140 χιλιάρικα. Άκου τώρα τι σκέφτηκαν οι αθεόφοβοι. Οι θεομπέχτες. Ευχαριστώ, συνάδελφε. Και μάλιστα με ιερωμένο που δεν ήταν ιερωμένος. Ήταν fake. Δεν ήταν εκεί ιερωμένος. Όχι, του είπα, ήταν ο Παπαμούφας, Ελένη. Δεν το κατάλαβα. Ή ο Παπαντζής, όπως θα έλεγε. Σ' άρεσε. Αφού λοιπόν, σου έλεγε τα καλύτερα. Ναι, έτσι σου είπε, Δημήτρη. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πάω στον Σιλβέστερ Σταλόνι. Έχουμε ξανασυζητήσει το θέμα και τη σχέση του με τις κόρες του. Τα τελευταία νέα είναι ότι είπε: εγώ, λέει, τις κόρες μου, τις προσέχω πάρα πολύ. Να ξέρετε, εκείνες δήλωσαν ότι όταν θέλουν να χωρίσουν με τον σύντροφό τους, βάζουν το Σταλόνι και γράφει το κείμενο του μηνύματος. Έλα ρε παιδιά. Ναι, γιατί λέει, ξέρει από άντρες και ξέρει, καταλάβατε. Εν τω μεταξύ, λέει, εκείνος όταν μπαίνουν μέσα στο σπίτι οι υποψήφοι, ας πούμε, να βγαίνουν με τις κόρες του, τους υποδέχεται με ένα πούρο, λέει, για να καταλαβαίνουν που μπήκανε. Πού μπήκανε, σιγά. Τέλος πάντων. Του Ρόκι. Παπαρόκι. Εντάξει, προχωράμε. Πάντως, τι είπανε, τι είπε εκείνος, λέει, θέλω να σκέφτονται οι υποψήφοι ότι όταν πάνε να φιλήσουν τις κόρες μου, φιλάνε εμένα. Γι' αυτό είναι μόνες τους ακόμα. Δεν ξέρω, παιδιά, χίλιες φορές πάντως του Σταλόνι παρά τον Σβατζενέγκερ. Εγώ αυτό έχω να πω. Μεγάλο θέμα έχει γίνει στις ΗΠΑ με τον πρόεδρο, τον πλανητάρχη, τον Τζο Μπάιντεν, ο οποίος, παιδιά, σε εκδήλωση του Λευκού Οίκου, κοιτάξτε πόσο αγκάλι στην Εύα Λονγκόρια. Λίγο φαίνεται, αν το ξαναδούμε, ότι την έφερε σε δύσκολη θέση, γιατί εκείνη παίρνει, την αγκαλιάζει στην αρχή και μετά την κρατάει. Εκείνη παίρνει τα χέρια του και τα βγάζει από πάνω της. Και λένε ότι ο Sleepy Joe κάπως παρεκτράπει τώρα. Καθαρά. Ήταν λίγο σφιχτός αγκαλιασμός. Ρε παιδιά, μήπως πήγε να πέσει πάλι και γατζώθηκε από πάνω τι. Μπορεί. Εσένα έτσι θα σε πιάνε άμα σε χαιρετούσε ο Biden. Όχι, δεν το κάνουν αυτό. Αλλά τη γνωρίζει γι' αυτό. Εντάξει. Παιδιά, συγγνώμη, εγώ σας το έθεσα γιατί συζητιέται. Φύγαμε για το βίντεο κλιπ και πάω σε Έλενα Παπαρίζου και κάτσε καλά. Είμαστε όμως πολύ κύριοι με την ώρα μας και 56 προς 57 μας είπανε κλείνουμε σήμερα. Έτοιμοι ούτε εκεί. Χαιρετίστε. Γεια σας. Δώστε τους όλους μπράβο. Γεια σας. Καλό σας απόγευμα και αύριο εδώ στο Μέγα το Καλό.